Πάμε και παίρνω από εδώ, έτσι. Ναι. Παίρνω τώρα. Γράφει και το πορτοκάλι, έλα, γράφει και το πορτοκάλι. Έλα, προχώρα. Ωραία. Πήγαινε γύρνα. Θα σου πάρω κάποια στιγμή. Ναι. Κάθισε λίγο. Πόσο καιρό έχεις να περπατήσεις έτσι? 20 μέρες. Για πες μας λίγο, πότε άρχισαν τα συμπτώματα? Πριν 2 χρόνια, αλλά το τελευταίο χρόνο ήταν πιο δυνατά και είχα περισσότερους πόνους. Πόνους που είχες ακριβώς? Δεξιά, δίπλα ακριβώς σπονδυλική στήλη. Δεξιά κάτω. Όμικρον 5, στον όμικρον 5. Τι δουλειά κάνεις? Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Είμαι 19 χρονών. Και τι, σπουδάζεις? Σπουδάζω ιατρική. Ωραία. Νοσηλεύτηκες? Γιατί... Ναι, νοσηλεύτηκα 3 μέρες στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Έπαιρνα παυσίπονα, ενδοφλέβεια, όλα αυτά. Αλλά δεν... Πόσο καιρό έχεις να περπατήσεις έτσι? 20 μέρες. Ίσια. Ουσιαστικά είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζεις το καινούργιο σου περπάτημα μετά από 20 μέρες, έτσι δεν είναι? Ναι. Τις τελευταίες 20 μέρες ο πόνος ήταν πιο επώδυνος. Δεν μπορούσα... Καταρχήν δεν ήσουν στην ευθεία, δηλαδή τώρα τουλάχιστον περπατάς έτσι, έχεις διποδική στήριξη και περπατάς στην ευθεία, έτσι δεν είναι? Ναι. Πώς έφτασες εδώ, στο διαβαλκανικό? Μέσω ενός γνωστού που κάνατε εσείς, ο κύριος Καπετανάκης, εγχείρηση σε μία κυρία, γνωστή της μαμάς μου, και είπε ότι τα αποτελέσματα αυτής της επέμβασης ήταν αποτελεσματικά. Πόσες φορές έχεις επισκεφτεί γιατρούς μέχρι σήμερα? Γιατρούς έχω επισκεφτεί πάνω από 6-7 σε όλη την Ελλάδα. Πώς αισθάνεσαι σήμερα, 8 ώρες μετά το χειρουργείο σου? Σήμερα αισθάνομαι μια καινούργια ζωή. Έχεις να πεις τίποτα για τον αναισθησιολόγο? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί είναι από δίπλα και γελάει, έτσι. Και για τους συνεργάτες μου? Όλους, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.